Το ταχυδρομείο πρέπει να μείνει στα Λαγκάδια. Εμείς που έχουμε μείνει πέντε οικογένειες με μικρά παιδιά εδώ πέρα, διαθέτουμε κάθε μέρα εδώ πέρα. Πρέπει να μείνει το ταχυδρομείο, η αστυνομία, όλα οι υπηρεσίες πρέπει να μείνουν στα Λαγκάδια. Για μένα. Εγώ είμαι νέος εδώ πέρα, 45 χρονών, για να μείνω στα Λαγκάδια. Δεν μείνουν, έφυγα κι εγώ. Έφυγα κι εγώ ίδιος. Εάν κλείσει το ταχυδρομείο, θα πάρουν σειρά και άλλες υπηρεσίες. Τέρμα, κλείνουν όλα. Και εγώ φεύγω από τα Λαγκάδια, άμα κλείσει. Έχουν κλείσει άλλες υπηρεσίες. Όλες. Όπως πάνε, θα κλείσουν όλα. Μπαίνει τα φόπλακα. Τα Λαγκάδια, δυστυχώς, όπως είναι παντού, είναι πολύ δύσκολη ζωή. Έχουν μείνει εδώ πέρα στις επάρξεις οι Λαγκαδινοί ηλικιωμένοι και μερικοί νέοι, οι οποίοι προσπαθούν να στηρίξουν το χωριό και να σταθεί όρθιο. Νομίζω ότι η μόνη παραγωγική παραγωγή εδώ είναι η ανάπτυξη του τουρισμού. Όσον αφορά για το ταχυδρομείο που είναι απαράδεκτο, διότι αυτό είναι μια απομόνωση, μια απαξίωση των ανθρώπων εδώ, δυστυχώς. Και πρέπει κάτι να κάνουμε όλοι, να μην το ταχυδρομείο. Έχουν φύγει πολλά και έχει ρημάξει το χωριό. Το Αλαγκάδια είναι ιστορικό χωριό, έχει βγάλει μεγάλους ήρωες της Επανάστασης, έχει βγάλει επιστήμονες, ανθρώπους της τέχνης, των γραμμάτων και είναι κρίμα για τα Αλαγκάδια. Κάθε τι που κλείνει είναι πολύ άσχημο, ειδικά για μια κοινωνία μικρή, η οποία θέλει τις βασικές υπηρεσίες της, τις χρειάζεται. Είναι πολύ άσχημο γιατί φεύγουν οι εργαζόμενοι, ερημώνει σιγά σιγά το χωριό. Και έχουν φύγει οι υπηρεσίες στο παρελθόν. Έχουν φύγει, έχει κλείσει το σχολείο. Πόσα ακόμα θα κλείσουν εδώ πέρα, θα κλείσει το δημοτικό, ακούγεται. Θα μας κλείσουν τα πάντα. Σημαίνει ότι κλείσανε μία υπηρεσία κλείνει και δεν βλέπω το λόγο γιατί να κλείσει. Όταν πληρώνει 90 ευρώ ενίκιο και έχει έναν υπάλληλο το οποίο θα το μεταφέρει σε κάποιο άλλο ταχυδρομείο. Θα στήσουν ένα άλλο ταχυδρομείο σε ένα μαγαζί που δεν θα είναι ταχυδρομείο βέβαια και πάλι τα ίδια έξοδα θα έχουν χωρίς να υπάρχει λόγος. Όταν κλείνουν οι υπηρεσίες στα χωριά, καταλαβαίνετε τι γίνεται. Έχουν πάρθει πάρα πολλές υπηρεσίες εδώ από τα Λαγκάδια. Πάρα πολλές. Πριν δύο μήνες το ορεινοδικείο. Και τώρα το ταχυδρομείο. Γιατί να κλείσει το ταχυδρομείο, ποιος είναι ο λόγος, δεν το κατάλαβα. 90 ευρώ είναι πληρώνει ενίκιο και έχει έναν υπάλληλο που παίρνει 8 κατοστάρικα που σα παίρνει 9 και θα τον πάρουν από εδώ, τον πάρουν σε Δημητσέρα. Τα κλείνουν όλα από εδώ και θα μεταφέρουν κάπου αλλού δηλαδή. Υπάρχει κάποιο λόγο μάλλον. Λε και εμένα γίνεται, μάλλον κάτι τέτοιο. Ταχυδρομικού είχε εδώ, δηλαδή που πήγαινε τα γράμματα στα σπίτια. Τι ωραία, εδώ χωριό ήταν, χωριό ήταν δήμο. Ο πρώτο δήμο του ήταν των Λαγκαδίων. Με 8-9.000 κόσμο παλιά. Τώρα μπορεί να μην έχει βέβαια πολύ κόσμο, αλλά δεν έχει σημασία. Έχει συνταξιούχου, έχει αυτά. Πρέπει να πάρουν τη σύνταξή του, πρέπει να πάρουν. Εμεί έχουμε ξενοδοχεία, μπορούμε να καταθέσουμε γράμματα, να καταθέσουμε αυτά, να στείλουμε κάπου. Δεν το καταλαβαίνω. Δηλαδή, κάποια στιγμή πρέπει να είναι και κοινωνικό λειτουργήμα. Δεν μπορεί να είναι μόνο οικονομικό, να όλο έσοδα. Δεν έχει μείνει τίποτα εδώ στο χωριό. Τα πήραν όλα. Τώρα που θα φύγει το ταχυδρομείο για εσάς τώρα. Μεγάλο πλήγμα. Δεν έχει μείνει τίποτα. Όλα τα γραφεία τα πήρανε. Σχολεία μας τα πήρανε. Όλα, όλα. Δεν έχει μείνει τίποτα. Πάει τα Λαγκάδια. Πώς εξυπηρετείτε τώρα στους ταξιούχους και ο κόσμος εδώ πέρα. Θα πηγαίνουν σε άλλα χωριά, θα πηγαίνουν δηλαδή στην Τρίπολη να παίρνουν. Είπαμε θα πηγαίνουν για Δημητσιάνο, αλλά είναι δύσκολο μόνο, πολύ δύσκολα. Εντάξει, ένα που έχει αυτοκίνητο ή άλλο που δεν έχει, τι θα κάνει ο άνθρωπο. Είναι δύσκολο. Μόλις ανακοινώθηκε ότι και αυτή η υπηρεσία θα κλείσει. Συνεχωρηθήκαμε πάρα πολύ. Δεν θέλουμε να βλέπουμε ούτε πολιτικού που μα κοροϊδεύουν όλοι. Αυτό έχω να πω μόνο. Ότι είναι όλοι του πουλημένα του Μάρια, τίποτα άλλο δεν έχω να πω. Φυσικά είναι απώλεια. Πόσο φεύγουν, ερημώνουν τα χωριά. Τι θα κάνουν οι κάτοικοι εδώ πέρα, πώς θα εξυπηρετούνται. Πρέπει να τρέχουν, κανονικά πρέπει να αντιδράσουμε. Σαν κάτοικοι πρέπει να κλείσουν με κανένα δρόμο, κανένα τέτοιο, κάτι πρέπει να γίνει. Έτσι έμαθα διαμέσου Τρίπολης. Οπότε δηλαδή κάτι που ακούγεται κλείνει, αλλά άκουσα και για το αστυνομικό τμήμα Λαγκαδίων. Αλλά αυτό δεν είναι σίγουρο, γιατί νομίζω ότι κλείνει η ιδιωτική αστυνομία, οπότε δεν είμαι σίγουρος για αυτό το πράγμα.